Προγνωστικά ημέρας. Με μεγάλο ενδιαφέρον αναμένεται η αγωνιστική στα play-off της Super League, καθώς ο ΠΑΟΚ υποδέχεται την ΑΕΚ σε ένα ακόμη ντέρμπι τίτλου ανάμεσα στις δύο ομάδες. Ο δικέφαλος του Βορρά δεν έχει περιθώρια για νέες απώλειες μετά τις δύο άσχημες εμφανίσεις απέναντι σε Λαμία και Ολυμπιακό. Η ομάδα του Ρασβάν Λουτσέσκου θα πάει με στόχο μόνο τη νίκη, που θα του βάλει και πάλι μέσα στο κόλπο του πρωταθλήματος. Από την άλλη, η ΑΕΚ, μετά την επιβλητική εμφάνιση που έκανε στο ντέρμπι απέναντι στον Παναθηναϊκό, έχει ψυχολογία. Η Ένωση πηγαίνει στο παιχνίδι με στόχο το θετικό αποτέλεσμα που θα την διατηρήσει στην πρώτη θέση του πρωταθλήματος και σε απόσταση από τη δεύτερη θέση. Η προϊστορία στα μεταξύ τους παιχνίδια δείχνει γκολ εκατέρωθεν και περιμένουμε ανοιχτό παιχνίδι με επικρατέστερο σενάριο το γκολ-γκολ.